Μιλάμε με τον πρόεδρο του Σωματείου Αρτοπιών Νομού Τρικάλων, τον κύριο Κώστα Παναγιώτου, να μας πει πώς είναι η κατάσταση, πώς έχει η κίνηση αυτή τη στιγμή στα αρτοπία της πόλης και να μας πείτε λίγο και για τις τιμές των προϊόντων. Καλησπέρα σας. Η κίνηση μέχρι στιγμής είναι παγωμένη, παγωνιά έξω, παγωνιά και στην αγορά. Πιστεύουμε όμως ότι από σήμερα και με την καταβολή των δώρων στον ιδιωτικό τομέα η κίνηση κάπως η αγορά κάπως θα αναθερμανθεί, η κίνηση θα ξεκινήσει και πιστεύουμε από σήμερα να πάμε κάπως καλύτερα. Εκτός από το ψωμί που φαντάζομαι πως δεν θα λείψει από κανένα τραπέζι, ποια άλλα προϊόντα έτσι προτιμάει ο κόσμος αυτές τις μέρες? Τα μελομακάρονα, τους κουραμπιέτες, τις δίπλες. Τώρα τα τελευταία χρόνια έχουν έρθει και τα πιο εξελιγμένα ευρωπαϊκά υλικά, ας πούμε, τα πανετόνε, τα οποία έχουν μεγάλη απήχηση. Θα μας πείτε λίγο για τις τιμές σε μελομακάρονα, κουραμπιέδες κτλ. Οι τιμές είναι ίδιες με πέρυσι, δεν έχουμε κάνει καμία αύξηση, έχουμε κρατήσει με νίκη και με δόντια σταθερές τιμές για τους καταναλωτές μας. Τα μελομακάρονα κινούνται γύρω στα 10 ευρώ το κιλό και ο κουραμπιές είναι λίγο πιο ακριβώς, είναι γύρω στα 12 ευρώ το κιλό. Ψωνίζει ο κόσμος ή δηλαδή έχει κάνει ήδη τις αγορές του ή περιμένει την τελευταία στιγμή? Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος είναι λίγο διστακτικός ακόμη. Βλέπουμε ότι πάνε προς την τελευταία στιγμή. Μάλιστα. Εσείς στα αρτοπία θα είστε ανοιχτά μέχρι και την Κυριακή, έτσι? Ανοιχτά και την Κυριακή. Θα διαθέτετε ψωμί για 3 ημέρες. Για 3 ημέρες, Κυριακή, Δευτέρα, Τρίτη. Τα αρτοπία θα ξανανοίξουν την Τετάρτη, ξανά στις 27 του μηνός, 27 Δεκεμβρίου. Επειδή εκπροσωπείτε, κύριε Παναγιώτο, ένα κλάδο ο οποίος έχει πληγεί ιδιαίτερα το προηγούμενο διάστημα λόγω του ότι οι επιχειρήσεις σας είναι ιδιαίτερες κοστοβόρες σε ενέργεια, σήμερα εξομαλύνθηκε λίγο η κατάσταση? Πώς είναι τα πράγματα? Τον τελευταίο χρόνο είναι σταθερή κάπως η κατάσταση όσον αφορά την ενέργεια και το ρεύμα. Στηριχτήκατε από την πολιτεία όλο αυτό το διάστημα, έτσι? Στηριχτήκαμε με τις κρατικές επιδοτήσεις, οι οποίες έχουν σταματήσει εδώ και 1 χρόνο περίπου. Ήταν κάποια βοήθεια αυτή. Τον τελευταίο χρόνο, όπως είπα και πριν, είναι σταθερές οι τιμές στο ρεύμα, δεν αντιμετωπίζουμε κάποιο πρόβλημα. Όμως μας ανησυχεί από το νέο έτος οι αλλαγές που θα έρθουν στο φορολογικό, και στο τιμολόγιο του ρεύματος, καθώς επιστρέφει η ρήτρα αναπροσαρμογής. Και αυτό είναι ένα ιδιαίτερα μια καυτή πατάτα, να το πω έτσι. Είναι άκρως ανησυχητικό. Θα πρέπει να προσέξουν πάρα πολλοί συνάδελφοι, συνιστώ συναδέλφους, μεγάλη προσοχή για τα τιμολόγια τα οποία θα επιλέξουν, σε ποιο τιμολόγιο ρεύματος θα ενταχθούν και ποιο πρόγραμμα θα επιλέξουν. Ενδέχεται δηλαδή να δούμε ακόμα και αυξήσεις στο ψωμί? Όχι, δεν υπάρχει στον ορίζοντα ακόμα κάποια συζήτηση για αύξηση στην τιμή του ψωμίου. Όπως είπα και πριν, κάνουμε τεράστιο αγώνα με νύχια και με δόντια να κρατήσουμε σταθερές τις τιμές. Ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές. Χρόνια πολλά. Να ευχηθώ καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα και να συστήσω στους καταναλωτές να προτιμήσουν το φούρνο της γειτονιάς, το βιοτέχνη αρτοπιό. Ωραία. Αρχηγός.